Μιλού. Έλα εδώ μωρή. Για να πάω να δω, εδώ έχει κάτι τρύπες. Τι τρύπες είναι αυτές? Κάτι τρύπες εδώ γύρω γύρω στη βρύση έχει, μεγάλες. Όχι, έχει κλείσει ο διάδρομος από εδώ, δεν περνάμε. Δεν περνάμε από εδώ. Τι κάνουμε τώρα? Να δούμε πως από εδώ περνάει. Μπα, χειρότερα. Δεν περνάμε από εδώ πια, έκλεισε ο διάδρομος. Και έχει κλείσει με τέτοια, με αγκάθια. Άκουσες, δεν περνάμε από εδώ, έχει αγκάθια, δεν περνάμε, πρέπει να τα κόψουμε. Περνάγαμε. Τώρα που θα έχουν γίνει, φαίνεται δυσκολία μεγάλη. Την ελιά τη μεγάλη της Γιαγιάς της Κωνσταντίνας την κόψανε. Μιλού.